Μέσω Skype είναι ο κύριος Μάριος Μαυρίδης, βουλευτής του DC. Καλό μεσημέρι, κύριε Μαυρίδη. Καλό μεσημέρι, γεια σας. Ο κύριος Ανδρέας Πασουχτίδης, βουλευτής του ΑΚΕΛ. Καλό μεσημέρι, κύριε Πασουχτίδη. Καλό σας μεσημέρι. Και εδώ στο στούντιο ο κύριος Γιάδης Γιάδη, εκπρόσωπος τύπου του ΕΛΑΜ. Καλό μεσημέρι, κύριε Γιάδη. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, θέλω τα σχόλια σας για αυτή την συνάντηση που είχαμε σήμερα με τον αξιωματούχο των Ηνωμένων Εθνών, τον κύριο Γιέτζιακ, με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας και τα όσα ακούσαμε από τον κύριο Μαυρογιάννη. Γίνεται μια προσπάθεια και για διορισμό απεσταλμένου και για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, ούτως ώστε να επαναρχίσουν οι συνομιλίες. Αλλά μέχρι τώρα έχουμε άρνηση από την άλλη πλευρά, κύριε Γιάδη. Λοιπόν, εντάξει, είναι πάρα πολλά τόσα συμβαίνουν τις τελευταίες μέρες, ξεκινώντας από τον κύριο Τζελέσκι με την ομιλία του στη Βουλή των Αντιπροσώπων, με σκέψη της κυρίας Νούλαντ και τη σημερινή συνάντηση που... θα το συνδέσουμε, είμαι σίγουρος, κατά τη διάρκεια της συζήτησης. Αναντίλεκτα συνδέονται όλα αυτά, καθώς έχουν επίκεντρο το Κυπριακό πολλά από αυτά. Ναι. Και φτάνοντας στο σημερινό με τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης, για τα οποία έχουμε εκφράσει την διαφωνία μας, καθώς είναι στην αντίθετη κατεύθυνση προς επίλυση του Κυπριακού. Και γιατί το λέω αυτό? Θα πρέπει τέλος να αντιληφθούμε στην Κυπριακή Δημοκρατία ότι το Κυπριακό δεν αποτελεί ένα εσωτερικό πρόβλημα μεταξύ δύο κοινοτήτων και να αντιληφθούμε και επιτέλους να διεθνοποιήσουμε το Κυπριακό πάνω στην ορθή του βάση ως πρόβλημα εισβολής και κατοχής. Τις τελευταίες μέρες όλοι είχαμε εκφράσει τα παράπονά μας για την τοποθέτηση του κύριου Τζελένσκι και ότι δεν είχε αναφερθεί για την εισβολή και την κατοχή στην Κυπριακή Δημοκρατία. Και σίγουρα είναι κάτι το οποίο όλη η κυπριακή κοινή γνώμη το είχε δει και το είχε σχολιάσει αρνητικά. Όμως βλέπουμε εμείς τι πράττουμε ως Κυπριακή Δημοκρατία, βλέπουμε τι πράττουν οι δικοί μας αξιωματούχοι ως Κυπριακή Δημοκρατία. Γιατί πριν κατηγορήσουμε τους ξένους, εμένα η δική μου προσέγγιση πάντα και ως εθνικό λαϊκό μέτωπο, λέμε πάντα ότι τι πράττουμε εμείς ως Κυπριακή Δημοκρατία. Και δυστυχώς, στα μάτια της διεθνής κοινότητας, έχουμε υποβαθμίσει το Κυπριακό σε μια δικοινοτική διαφορά. Κοντεύουμε να μετατρέψουμε το Κυπριακό ως έναν και να το αντικαταστήσουμε με μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Και την ίδια στιγμή που λέμε... Μα δεν είναι προς αντικατάσταση, είναι για να επανεκκινήσει η διαδικασία με τελικό στόχο ότι, να ξεκινήσουν οι συνομιλίες για διευθέτηση και για λύση. Λοιπόν, όπως είδαμε πολλές φορές, τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης δεν έχουν επιφέρει κανένα αποτέλεσμα. Και πόσο μάλλον οι νέες ιδέες για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που παρέχουν την κυριαρχική ισότητα, όπως θέλει το ψευδοκράτος, δηλαδή που έχουμε αναφερθεί για το αεροδρόμιο της Τύμβου και ούτω καθεξής, κινούνται προς την λαθασμένη κατεύθυνση. Αυτό που το ΕΛΑΜ τονίζει επανειλημμένως είναι ότι θα πρέπει να επιβληθούν κυρώσεις απέναντι στην Τουρκία και όχι μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Πόσο εφικτό είναι αυτό? Δοκιμάσαμε και είδαμε την αντίδραση. Αν θυμάστε από την πρώτη μέρα που ξεκίνησε η Ουκρανική κρίση, είχα πει ότι η Κύπρος, η Κυπριακή Δημοκρατία θα πρέπει να κάνει τη δύσκολη, και τώρα που ο ρόλος της έχει αναβαθμιστεί, και γιατί είχε αναβαθμιστεί, γιατί έπρεπε να υπάρξει ομόφωνη καταδίκη της εισβολής, της ρωσικής εισβολής και ομόφωνη επιβολή κυρώσεων, η Κυπριακή Δημοκρατία έπρεπε να θέσει προϋποθέσεις. Έπρεπε να ζητήσει την ίδια στιγμή να επιβληθούν κυρώσεις απέναντι στην Τουρκία. Εκείνη τη στιγμή θα μας υπολόγιζαν πολύ περισσότεροι, ακόμα και ο κύριος Ζελένσκι, αν η Κύπρος... Ή θα γινόμασταν το μαύρο πρόβατο της Ευρώπης. Αν η Κύπρος έκανε τη δύσκολη αρχικά, ο κύριος Ζελένσκι στην ομιλία του στη Βουλή των Αντιπροσώπων, επειδή θα ήθελε τη θετική ψήφο της Κύπρου, τότε θα σκεφτόταν δύο και τρεις φορές να μην κάνει αναφορά στην τουρκική εισβολή. Το θέμα είναι αν έκανε ή όχι αναφορά ο κύριος Ζελένσκι ή πώς προχωρούμε με την επίλυση των δικών μας ζητημάτων. Είναι πώς προχωρούμε με επίλυση των δικών μας προβλημάτων και επιτέλους να σεβαστούμε εμείς οι ίδιοι τον εαυτό μας. Και θέλω να φέρω ένα παράδειγμα. Ναι, και ολοκληρώστε αυτό. Ναι, ναι. Για παράδειγμα, λέμε ότι πολλές φορές αναφερόμενοι στον αγωγό EastMed, λέμε ότι
δεν είναι υλοποιήσιμος, είναι χρονοβόρος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλάζει πορεία. Μέχρι το 2050 θα αλλάξει η ενεργειακή της πολιτική. Και την ίδια στιγμή, επειδή, γιατί το λέω αυτό, επειδή βλέπω μια πολιτική είναι αυτοεξάλειψης, και αυτό θα πρέπει να το πολεμήσουμε. Την ίδια στιγμή λέμε να χρησιμοποιήσουμε το ενεργειακό ως καρότο για την Τουρκία, ούτως ώστε όταν επιληθεί το Κυπριακό, να μεταφέρουμε το φυσικό αέριο προς την Τουρκία. Λένε οι αξιωματούχοι. Καλά, πώς λέμε ότι είναι χρονοβόρο και δεν μπορούμε να συνεργαστούμε με την Ευρώπη το 2050, αλλά μετά την επίλυση του Κυπριακού θα το χρησιμοποιήσουμε. Δηλαδή, φάσκουμε και αντιφάσκουμε πολλές φορές. Και ναι, θα πρέπει να προχωρήσουμε στην επιβολή κυρώσεων προς την Τουρκία, αντίστοιχες με όσες κυρώσεις έχουν επιβληθεί σήμερα στην Ουκρανία για τα ίδια ακριβώς εγκλήματα, ίσως και χειρότερα, σε έναν ευρωπαϊκό κράτος μέλος. Και να σας αποκαλύψω ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ως Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο έχουμε αποστείλει και σχετικό ψήφισμα στη Βουλή των Αντιπροσώπων να μπει κατ' επίγον για την Πέμπτη, όπου η Βουλή των Αντιπροσώπων ζητάει επισήμως αντίστοιχη επιβολή κυρώσεων όπως αυτές που έχουν επιβληθεί στη Ρωσία να επιβληθούν στην Τουρκία για συνεχιζόμενη κατοχή, την παράνομη συνεχιζόμενη κατοχή και την εθνοκάθαρση που έχει υποστεί η Κυπριακή Δημοκρατία. Ναι. Γιατί όχι να πάμε και με την πρόταση που λέει το Αγγέλ και λέει και ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, να χρησιμοποιήσουμε τα ενεργειακά ως μοχλό πίεσης για να δείξουμε στην Τουρκία ότι είναι προς όφελος της επανέναξης των διαπραγματεύσεων. Ναι, η πρόταση του Αγγέλ λέει ότι μετά τη λύση του Κυπριακού θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και ένα αγωγό που θα περνά από την Τουρκία. Αυτό λέει αυτό και λέει και το, και λέει και το αυτό δεν πρέπει το να θέμα... το... Αυτό είμαστε σίγουροι ότι θα το δέχονται και οι χώρες της περιοχής ή ενδεχομένως θα μπορούσε να το δεχτεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση έχοντας και το παράδειγμα της Ρωσίας τώρα, δηλαδή θα κλείσει, θα ανοιγοκλίνει στρόφιγγα είτε της Ρωσίας είτε της Τουρκίας, θα δώσουμε στην Τουρκία αυτό το όπλο. Να είμαστε κοινικοί και ρεαλιστές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα αποδεχτεί αυτό που οικονομικά της συμφέρει. Και αν αυτό λέγεται αγωγός από την Τουρκία, να είστε σίγουροι ότι είτε με τη συγκατάθεση της Κύπρου είτε όχι, στο τέλος της ημέρας θα το αποδεχτεί. Ναι, κύριε Γιάννη. Λοιπόν, επειδή έχω αναφερθεί πάρα πολλά σε σχέση με τον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, ποιος θα είναι ο ειδικός αντιπρόσωπος, ποιος θα είναι γενικότερο ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ και όλα αυτά, εγώ θεωρώ περνάνε σε δεύτερη μοίρα. Πρώτα απ' όλα, πρέπει εμείς να έχουμε την πολιτική βούληση και να διεκδικήσουμε τα αυτονόητα και αναφέρετα δίκαια του Κυπριακού Ελληνισμού, που είναι η απελευθέρωση. Αυτή τη στιγμή υπάρχει εισβολή και κατοχή στην πατρίδα μας, και όχι να μεταβάλλουμε και να υποβαθμίζουμε το Κυπριακό σε μια δικοινοτική διαφορά, και την ίδια στιγμή να αντιστρατευόμαστε και στην ίδια τη χάρτα των Ηνωμένων Εθνών. Πράγμα το οποίο πράττουμε μέχρι σήμερα επανειλημμένα, γιατί η Χάρτα των Ηνωμένων Εθνών στα πρώτα κιόλας άρθρα αναφέρει ότι επεμβαίνουμε για να επιλύσουμε τις διαφορές στα διάφορα κράτη-μέλη, στα διάφορα κράτη, χωρίς να διαχωρίζουμε τον λαό βάσει φυλής, εθνότητας, γλώσσας και ούτω καθεξής. Η διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία... Εσείς διαφωνείτε και με τη λύση που συζητείτε. Το θέμα μα φυσικά είναι δεν είναι λύση. Τι προτείνετε. Φυσικά δεν είναι λύση. Είναι το ερώτημα. Λέμε το αυτονόητο. Βλέμε για μια βιώσιμη, λειτουργική σε βάθος χρόνου λύση του Κυπριακού, που να είναι και ταυτόχρονα δημοκρατική και όχι ρατσιστική. Δηλαδή, μιλάμε για το ενίον κράτος. Δεν μπορεί μια κοινότητα να υποβαθμίζεται, δεν μπορεί μια μειονότητα να αναβαθμίζεται σε κοινότητα. Ζητάμε ταυτονόητα δίκαια του Κυπριακού Ελληνισμού. Κοινότητα βάσει συντάγματος. Είναι κοινότητα βάση συντάγματος, βάση λαθασμένων αναφορών που είχαν υπάρξει κατά το παρελθόν. Δεν μπορεί το 18% να είναι σε ίσο βαθμό μαζί με την πλειονότητα αυτού του νησιού. Δεν μπορεί η μειονότητα να κυβερνά την πλειονότητα. Αυτό μόνο σε απολυταρχιακά θεστώτα και σε καθεστώ τύπου apartheid βλέπαμε τέτοιες μορφές λύσεις. Για να έρθω στο δεύτερο κομμάτι αναφορικά με το ενεργειακά και κάτι που έχει αναφερθεί το ΑΚΕΛ για έναν αγωγό μέσω Τουρκίας. Δηλαδή, εν γνώση του, το ΑΚΕΛ θέλει να μετατρέψει την Τουρκία σε ενεργειακό κόβο της περιοχής. Δηλαδή, η Τουρκία λαμβάνει φυσικό αέριο από την Τουρκία, λαμβάνει φυσικό αέριο από το Αζερμπαϊτζάν και θέλει να στείλει και το φυσικό αέριο της Ανατολικής Μεσογείου προς την Τουρκία. Το ΑΚΕΛ, αυτή είναι η εισήγηση του ΑΚΕΛ, ούτως ώστε να μετατρέψει σε ενεργειακό μπαίχτη που θα ελέγχει όλη την περιοχή.
συμμετοχή. Εμείς διαφωνούμε με αυτήν την προσέγγιση, τη φιλική προσέγγιση προς την Τουρκία. Πρέπει να αντιληφθούμε ότι η Τουρκία έχει επεκτατικές βλέψεις προς την Κύπρο και θα πρέπει να διασφαλίσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Γιατί έχει αναφερθεί ότι από τον κύριο Μπασουρτίδη ότι η Ευρώπη βλέπει το οικονομικό συμφέρον. Να αναφέρω στον κύριο Μπασουρτίδη ότι η πιο οικονομική επιλογή από ότι να περάσει ο αγωγός μέσω Τουρκίας είναι να πάει αγωγός μέσω Αιγύπτου. Και επειδή λένε πολλές φορές για χρονοβόρο αγωγών EastMed, το ρωτάω και τους δύο συνομιλητές μου, ποια έρευνα το δείχνει αυτό. Γιατί ακόμα περιμένουμε έρευνες οικονομικής βιωσιμότητας του αγωγού EastMed και να θυμίσω ότι έχουν δει το φως της δημοσιότητας έρευνες ότι είναι εφικτός ο αγωγός EastMed και αν είχαμε τον χρόνο μπορούσαμε να πω σε περισσότερες λεπτομέρειες. Μείνετε μέχρι εδώ. Απλά για να καταλήξω, θα δανειστώ τα λόγια του πρέσβη του Ισραήλ στην Αθήνα που είπε ελπίζω να μην μείνουμε για ακόμη 12 χρόνια στα λόγια και ο αγωγός να προχωρήσει τάχιστα γιατί αυτό είναι προς συμφέρον όλων των κρατών της περιοχής. Ναι, κύριε Πασουρτίδη. Ξεκινώ λέγοντας ότι σε περίπτωση λύσης του Κυπριακού δεν βλέπουμε κανένα λόγο γιατί να μην έχουμε καλές σχέσεις με όλους τους γείτονες μας. Εάν και εφόσον λυθεί το Κυπριακό και θεωρεί το ΕΛΑΜΗ οποιοδήποτε ότι θα συνεχίσει να υπάρχει πρόβλημα μεταξύ Κύπρου-Τουρκίας και εννοώ πρόβλημα ουσιαστικό, έτσι, εμείς διαφωνούμε. Και είναι εκείνο που δεν κατάλαβα, δεν είναι η πρόταση. Είναι σε τι διαφέρουν οι ενέργειες του Προέδρου της Δημοκρατίας από αυτά που αποσκοπεί το ΑΚΕΛ. Πιστεύω δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά. Εγώ λέω και τίποτα διαφορές δεν υπάρχουν. Απλώς κάποιες φορές προσπαθούμε να τοποθετήσουμε ένα θέμα με διαφορετικό τρόπο για να υπάρχει και η δική μας άποψη. Εντάξει.